Και μαζί μας στο στούντιο είναι η κυρία Καρολίνα Πελενδρήτου, αριστείδη υποψήφια βουλευτής με το Δημοκρατικό Συναγερμό στην επαρχία Λεμεσού, ο κύριος Πανίκος Λεωνίδου, υποψήφιος βουλευτής με το Δημοκρατικό Κόμμα στην επαρχία Λεμεσού, και η κυρία Φάνη Παπαβασιλείου, υποψήφια βουλευτής με την ΕΔΕΚ στην επαρχία Λεμεσού. Καλησπέρα σας, σας καλωσορίζω. Καλησπέρα. Λοιπόν, θα αρχίσουμε γύρω από το θέμα της αποχής. Τι έχετε να πείτε στον κόσμο που αναμένεται μεγάλο ποσοστό αποχής στις βουλευτικές εκλογές, και γιατί ο κόσμος να εμπιστευτεί εσάς με την ψήφο του? Να αναφέρουμε ότι αυτό που ακούγεται γενικά, αν ρωτήσεις κάποιους, είναι γιατί να πω να ψηφίσω. Όλοι το ίδιο είναι. Θα ήθελα έτσι το σχόλιο σας. Θα ξεκινήσω από την κυρία Πελενδρήτου και καταρχάς θα μας πείτε από τον αθλητισμό στην πολιτική το σχόλιο σας. Ένα σχόλιο. Ναι, ο αθλητισμός είναι κάτι που είμαι πάρα πολλά χρόνια. Έδωσα ένα μεγάλο αγώνα για να είμαι εδώ σήμερα. Έφερα πάρα πολλές επιτυχίες για την Κύπρο. Και από εκεί και πέρα, πέραν του αθλητισμού, παράλληλα είχα μια σταδιοδρομία, εκπροσωπούσα και εκπροσωπώ την Κύπρο στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε θέματα που έχουν να κάνουν με διακρίσεις, με νεολαία, εθελοντισμό, πρέσβυρα τουρισμού και αθλητισμού. Και πήρα την απόφαση να μπω πιο ενεργά στην πολιτική πλέον, γιατί αυτό που λέω εγώ είναι ότι η πολιτική δεν είναι μόνο τα λίγα μεγάλα, αλλά και τα πολλά μικρά, όπως η εργασία μας, η υγεία μας, η πρόνοια στους αδύναμους, οι ίσες ευκαιρίες που πρέπει να έχουμε όλοι, τα ατομικά μας δικαιώματα. Αυτά για μένα είναι πολιτική, και πιστεύω ότι για αυτούς τους λόγους υπάρχει απαξίωση της πολιτικής σήμερα. Γιατί ο κόσμος πηγαίνει και ψηφίζει και κάθε προεκλογική εκστρατεία συναντάει τους πολιτικούς μας και μετά τους συναντάει μετά από 5 χρόνια. Και το αποτέλεσμα είναι να νιώθει ότι ο πολιτικός δεν είναι δίπλα του. Και προσωπικά εγώ αυτό που πιστεύω είναι ότι η δουλειά, ιδιαίτερα του βουλευτή, είναι να είναι δίπλα στον πολίτη. Αυτό θέλω να κάνω εγώ, να είμαι δίπλα στον πολίτη, στα καθημερινά και πολύ πολύ ουσιαστικά του προβλήματα, και να μεταφέρω στη Βουλή. Θα είναι μεγάλη επιτυχία για μένα αν καταφέρω να πάρω στη Βουλή κάποιες προτάσεις που αφορούν τους τομείς που σας είπα, τη βελτίωση ουσιαστικά της καθημερινότητας του κόσμου, που στο κάτω-κάτω αυτό τους ενδιαφέρει. Αυτό τους σκέφτεται αυτή τη στιγμή. Περάσαμε από μια οικονομική κρίση, ο κόσμος αυτή τη στιγμή υποφέρει και θέλει κάποιον να νιώσει ότι είναι δίπλα του και να μην τον ξαναδεί μετά από 5 χρόνια. Και αυτό θα κάνω εγώ. Θα είμαι δίπλα στον πολίτη και θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου, γιατί είμαι ένα άτομο γενικότερα που έχω βιώσει τη διάκριση. Έχω βιώσει πάρα πολλά προβλήματα για να φτάσω εδώ που είμαι σήμερα, και όταν περάσεις κάποια πράγματα και δεν τα λες μόνο στη θεωρία, αλλά ξέρεις και τι σημαίνει, μπορείς να παλέψεις και με αυτά. Μάλιστα. Θα περάσουμε στον κύριο Λεωνίδου, παρακαλώ. Κύριε Πελενδρήτου, παρακαλώ. Ποιες οι προτεραιότητες σας είναι εκλεγείτε? Καταρχήν θέλω να πω ότι όλο αυτόν τον καιρό με την προεκλογική εκστρατεία είχα την ευκαιρία να ακούσω και να συνομιλήσω εκατοντάδες συμπολίτες μας για τα θέματα που τους απασχολούν και για το γεγονός ότι πολλοί από αυτούς αισθάνονται πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Για μένα αυτό τα λέει όλα. Αυτό που θέλω να κάνω είναι να νιώθουν οι άνθρωποι όλοι ότι έχουν ίσες ευκαιρίες και ίσα δικαιώματα και στην υγεία και στην εργασία και στην παιδεία, αλλά σε όλους τους τομείς αυτής της κοινωνίας. Από εκεί και πέρα με αφορά ιδιαίτερα το θέμα που έχει να κάνει με τους νέους μας, το ότι τους βλέπουμε έμπειροι νέοι να είναι άνεργοι, να πηγαίνουν στο εξωτερικό να βρουν δουλειά, φίλοι μου φεύγουν για να βρουν δουλειά, ζευγάρια χωρίζουν γιατί δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα και κάποιος πρέπει να πάει στο εξωτερικό. Και είναι ένα θέμα που πρέπει να το δούμε, γιατί νομίζω οι νέοι αυτοί του τόπου είναι το αύριο και είναι πολύ σημαντικό. Και από εκεί και πέρα αυτό που σκεφτόμουν είναι ότι αυτό που είπα, ότι πρέπει να έχουν όλοι ίσες ευκαιρίες, να μπορεί και ο νέος, όπως μπορούσε ο γονιός του, να ανοίξει τη δική του επιχείρηση. Να μπορεί να έχει ένα χαμηλότοκο δάνειο από τις τράπεζες, να μπορεί να ξεκινήσει τη ζωή του. Γιατί αυτό που βλέπουμε και η απογοήτευση προέρχεται στο ότι, ιδιαίτερα από τους νέους, ότι νιώθουν ότι δεν θα έχουν το μέλλον και το βιωτικό επίπεδο που είχαν οι γονείς τους. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Από εκεί και πέρα, αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν πρέπει, γιατί θέλω να συμπληρώσω και στο προηγούμενο θέμα, ναι, μεν είμαστε απογοητευμένοι. Ο λόγος που μπήκα και εγώ στην πολιτική ήταν αυτός ακριβώς, ότι είμαι απογοητευμένη και προβληματισμένη. Και ευτυχώς βλέπουμε ότι όλα τα κόμματα έχουν ανοίξει τα ψηφοδέλτια τους. Και για να μιλήσω για τον εαυτό μου, ο Δημοκρατικός Συναγερμός εμπιστεύτηκε εμένα, έναν άνθρωπο που δεν ήταν χρόνια μέσα στην πολιτική. Και αυτό δείχνει ότι θέλουν να κάνουν αλλαγές και βλέπουν την απογοήτευση του κόσμου. Και από εκεί και πέρα δεν μπορούμε να καθόμαστε στο σπίτι μας, στον καναπέ μας, να κάνουμε την επανάσταση του Facebook
και να λέμε ότι είμαστε απογοητευμένοι. Έχει περάσει μια πενταετία, θα κρίνουμε αυτούς που ψηφίσαμε. Έχουμε μπροστά μας τις βουλευτικές εκλογές, τη μεγαλύτερη έκφραση της δημοκρατίας που δεν πρέπει να την αγνοούμε. Είναι πάρα πολύ σοβαρό αυτό και πρέπει να πάμε να ψηφίσουμε με τα σωστά κριτήρια για το αύριο, γιατί βλέπουμε ότι είναι μία από τις κρισιμότερες εκλογικές αναμετρήσεις. Μάλιστα. Λοιπόν, σε αυτό σημείο να σας ευχαριστήσω. Καλή σας επιτυχία. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο.